Τώρα, έλα, πάμε τώρα. Βάλτε λίγο μουσικές, ρε παιδιά. Σας πάω στο πατρινό καρναβάλι. Βάλτε μου τις μελωδίες τις σωστές. Έτσι, μπράβο. Γεια σου, ρε Κώστα. Πατρινό καρναβάλι. Χωρίς κόσταρκα δεν παίζει. Σωστά. Έτσι, γεια σου, Ελένη μου. Αχ, κάτι πατήθηκε, συγγνώμη. Με ακούς, Ελένη μου? Πεντακάθαρα. Καλησπέρα από την καρδιά του καρναβαλιού, την πανέμορφη Πάτρα που κάθε χρόνο πρωτοστατεί με το ιστορικό πια καρναβάλι της και μπορεί λοιπόν το τριώδιο να ξεκινάει τυπικά στις 25 Φεβρουαρίου, μεθαύριο δηλαδή την Κυριακή, όμως εδώ οι πατρινοί δεν καταλαβαίνουν από αυτό. Έχουν ξεκινήσει από τις 20 Γενάρη με πολλές εκδηλώσεις. Και να σου πούμε λοιπόν ότι έχω τρυπώσει εδώ μέσα στο καρναβαλικό εργαστήρι που ετοιμάζει τα 15 άρματα τα οποία θα παρελάσουν το τελευταίο Σαββατοκύριακο στο μεγάλο καρναβάλι της Πάτρας. 190 τα πληρώματα των μεγάλων και 120 των παιδιών. Φυσικά πατρινό καρναβάλι χωρίς βασίλισσα δεν γίνεται και έτσι έχω δίπλα μου λοιπόν την φετινή βασίλισσα του φετινού καρναβαλιού, την Γεωργία Σακά, πατρινιά και πανέμορφη. Γεια σου. Γεια σου, Γεωργία μου. Καλησπέρα, Ελένη. Γεωργία μου, καλησπέρα. Σε παρακαλώ, γύρνα όπως είναι γυρισμένος ο Κώστας, να κοιτάς ευθεία μπροστά σου για να σε βλέπουμε και εμείς να σε χαιρόμαστε. Έτσι. Έτσι. Τώρα κάπου κοιτάς προς τα εκεί. Στην ευθεία. Μου πέρασε. Εκεί. Τέλεια. Τώρα σε βλέπουμε, Γεωργία μου. Έλα να δούμε λοιπόν, τη Βασίλισσα από κοντά. Κέρδισε με το σπαθί της το φετινό τίτλο της Βασίλισσας. Μα πώς γίνεται αυτό, δηλαδή πώς ορίζεται η Βασίλισσα? Πώς ορίζεται, θα μας τα πει εδώ η Βασίλισσα. Στέλνεις το βιογραφικό σου μόλις ανοίξουν οι αιτήσεις και αν σε επιλέξουν μαζί με κάποιες άλλες κοπέλες, περνάς από την Επιτροπή και μετά, αν γίνεις Βασίλισσα, έγινες. Μα τι κάνετε στην Επιτροπή, δηλαδή κάνετε συζήτηση με την Επιτροπή ή σας κοιτάνε, πώς γίνεται, δηλαδή? Φυσικά. Κάνουμε συζήτηση, περνάμε από συνέντευξη κανονικά. Μάλιστα. Εγώ ήθελα να μάθω και 2-3 πράγματα παραπάνω, αλλά τέλος πάντων. Η Βασίλισσα του Πατρινού Καρναβαλιού είναι ένας ιδιαίτερος ρόλος, πρόσχαρος για μένα, να καλεί τον κόσμο, να προσελκύει τον κόσμο, όχι μόνο της Πάτρας να παρελάσει, αλλά από όλο τον κόσμο. Παρίσταται σε εκδηλώσεις, σε πολλές εκδηλώσεις. Μένα είναι μεγάλη μου τιμή που με επέλεξε η Επιτροπή. Το ήθελα πάρα πολλά χρόνια. Έγινε πραγματικότητα και χαίρομαι. Και να πούμε και το φετινό θέμα. Τι σχέση θα έχει, ας πούμε, το δικό σου άρμα που θα σε από πάνω? Το δικό μου άρμα είναι σε σχέση με τη θάλασσα, αλλά το θέμα του Πατρινού Καρναβαλιού είναι το Be Unplugged. Ναι. Θέλουν να μας βγάλουν από την πρίζα. Ή και αν μας μπριζώνουνε, τα όνειρά μας συνεχίζουν να μας ψηλώνουνε, Ελένη μου. Μάλιστα. Λοιπόν, οι εκδηλώσεις είπαμε ότι ξεκινάνε την Κυριακή. Μισό λεπτάκι λίγο, Κώστα μου. Ναι, να μας τα πει. Να μας δώσει λίγο μια εικόνα. Ξέρουμε πότε είναι αυτό που λέμε φτάνουμε στην κορύφωση. Τι θα γίνει όμως από αυτή την Κυριακή, πώς ξεκινάει και πώς θα κυλήσει το ολοθέαμα του Πατρινού Καρναβαλιού? Θα μας τα πει λοιπόν εδώ ο κύριος Κώστας Δραγώτης, ο υπεύθυνος του φετινού καρναβαλιού. Τι να περιμένουμε λοιπόν από την Κυριακή που ξεκινάει ουσιαστικά η καρναβαλική περίοδος, το τριώδιο? Ξεκινάει το τριώδιο, αλλά όπως είπατε προηγουμένως έχουμε αρχίσει εδώ και ένα μήνα. Έχουμε πάρα πολλές δράσεις. Κυρίως απευθυνόμαστε στα παιδιά με εκπαιδευτικά, πολιτιστικά και άλλα happening που γίνονται στα παλιά σφαγεία, εκεί που είναι πλέον η έδρα του Πατρινού Καρναβαλιού. Εδώ πέρα είμαστε στη βαριά βιομηχανία του Καρναβαλιού και είμαστε πάνω σε ένα άρμα το οποίο θα συνοδεύσει στις 3 παρελάσεις τα πληρώματα της Πάτρας. Πάνω από 100.000 θα είναι οι συμμετέχοντες σε αυτές τις 3 παρελάσεις, στο καρναβάλι των μικρών που είναι στις 10 του μήνα, στην νυχτερινή ποδαράτη που είναι στις 16 του μήνα και στη μεγάλη παρέλαση που πάνω από 50.000 καρναβαλιστές θα γλεντήσουν, θα διασκεδάσουν στους δρόμους της Πάτρας. Μάλιστα. Να ρωτήσω και κάτι τελευταίο. Είναι 100%. Ναι. Στην Πάτρα, εκτός από όλους εμάς από διάφορα μέρη της Ελλάδας που θέλουμε να έρθουμε να περάσουμε καλά και να γλεντήσουμε, από το εξωτερικό έρχονται? Από το εξωτερικό έρχονται εδώ για την παρέλαση τη μεγάλη? Έρχονται κόσμος από το εξωτερικό μεμονωμένα. Κάποιες φορές μας έχουν έρθει και αντιπροσωπείες. Πριν από 2 χρόνια είχαν έρθει και Κινέζοι. Έρχονται από γειτονικές χώρες, όπως και συγκροτήματα από όλη την Ελλάδα. Καλλιτεχνικά,
παραδοσιακά, γιατί στο καρναβάλι της Πάτρας, έξω από το παραδοσιακό και το ιστορικό, υπάρχουν στοιχεία από όλα τα καρναβάλια του κόσμου. Το βενετσιάνικο, το λατινοαμερικάνικο, τα ευρωπαϊκά και βασικά της λαϊκής και παράδοσης του τόπου μας. Ραντεβού λοιπόν στο φετινό καρναβάλι στην Πάτρα και πατρινό καρναβάλι για πάντα. Για πάντα, για πάντα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή αρχή. Γεια σας, γεια σας.